Να, εδώ. Αναστρέφω τη συγχορδία 5 μεθ7. Τι σημαίνει αυτό? Να, την αναποδογυρίζω. Δηλαδή? Κοίτα, θα δώσω στον μπάσο να τραγουδά, όχι την νότα σολ που είναι η θεμέλιος, αλλά τη σι. Έπειτα θα δώσω στις 3 ψηλότερες φωνές τις υπόλοιπες νότες της συγχορδίας. Τα νομεράκια που έγραψες τι σημαίνουν? Οι αριθμοί αυτοί υποδηλώνουν τα διαστήματα που σχηματίζει ο μπάσος με τις ψηλότερες φωνές. Ακού πως ακούγεται. Λιονταράκο, νομίζω πως και εγώ μπορώ να αναστρέψω τη συγχορδία. Κοίτα, θα βάλω στον μπάσο τη νότα ρε ή τη νότα φα. Ακριβώς. Μπράβο σου. Μόνο που ξέχασες τα νουμεράκια. Α, ναι, τα αριθμάκια. Κοίτα, μπορείς να θυμάσαι ότι 6, 5, 4, 3 και 2 είναι για την πρώτη, τη δεύτερη και την τρίτη αναστροφή αντίστοιχα. Λιονταράκο, είσαι έξυπνος σαν αλεπού.